διαχείριση παρεμβολών. Λίγο πιο δυνατά. Είναι διαχείριση παρεμβολών σε συστήματα ασύμμετρων επικοινωνιών, μοντέρνα συστήματα, μελλοντικά συστήματα. Η παρουσίαση έχει την εξής δομή. Αρχικά θα σας παρουσιάσω αυτό το οποίο μας έκανε να ξεκινήσουμε στην έρευνητική προσπάθεια. Στη συνέχεια θα σας μιλήσω για τα είδη των παρεμβολών και μετά θα πούμε στο κομμάτι το Dirty RF, βρώμικο RF ελληνικά. Τέλος, θα κλείσω με τα συμπεράσματα και πιθανές μελλοντικές επεκτάσεις. Στα δίκτυα πέμπτης γενιάς, έχω ένα σχήμα εδώ πέρα. Αυτό το οποίο περιμένουμε να γίνει μετά το 2020 είναι η τηλεπικοινωνιακή κίνηση να φτάσει 10.000 φορές πάνω. Επίσης, απαιτούν τα δίκτυα αυτά ταχύτητες έως και 10 Gbps και ταυτόχρονα θέλουμε πολύ χαμηλή ενεργειακή κατανάλωση των συσκευών. Σαν αποτέλεσμα, για να καταφέρουμε να τα πετύχουμε όλα αυτά, πρέπει με κάποιο τρόπο να βελτιώσουμε την ποιότητα της ασύρματης διασύνδεσης. Δηλαδή, να αντιμετωπίσουμε τις παρεμβολές. Ταυτόχρονα, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ανεκμετάλλευτους πόρους του φάσματος και οι συσκευές οι οποίες θα χρησιμοποιούνται, όπως φαίνεται στο machine to machine, πρέπει να είναι χαμηλού κόστους και χαμηλής ενεργειακής κατανάλωσης. Το πρώτο μέρος της διατριβής αφορά τα διάφορα είδη των παρεμβολών και ξεκινάμε με ένα μικρό ιστορικό. Παρεμβολές, πρώτη φορά, αν θέλει κάποιος να πει πότε παρατηρήθηκα, τουλάχιστον αυτό που βρήκα εγώ, ήταν κάπου το 1858, όπου ο Λόρδος Κέλβιν παρατήρησε στην τηλεγραφική γραμμή που ενώνει Αμερική με Ευρώπη τη διασπορά του σήματος, δηλαδή για πρώτη φορά το φαινόμενο της διασυμβολικής παρεμβολής. Αυτό μελετήθηκε θεωρητικά αργότερα από το Heaviside, ο οποίος έδωσε τη συνθήκη η οποία χρειάζεται σε ένα μέσο για να μην υπάρχει διασυμβολική παρεμβολή. Τα ευρήματα του Heaviside, επειδή ο Heaviside δεν τον εμπιστευόντουσαν λόγω ότι δεν είχε κάποιο πτυχίο ουσιαστικά. Η AT&T ζήτησε σαν εξωτερικό του συνεργάτη από τον Πούπιν να το ελέγξει και έφτιαξε σαν τη δουλειά του αυτή το δαχτύλιο του Πούπιν. Ο Stone, πάλι από την AT&T, ήταν υπάλληλος εκεί, θεωρείται ο πρώτος ο οποίος εφάρμοσε τη θεωρία του Heaviside. Και με τον νέο αιώνα έχουμε το Shannon, ο οποίος ασχολείται πλέον με ομοκαναλικές παρεμβολές. Και ήταν ο πρώτος με τις δημοσίευσεις που βλέπετε εκεί. Μετά από αυτόν, Cox, Muammar, Gupta, Daikoku και Gupta είναι αυτοί οι οποίοι προσπαθούν να αποσυτικοποιήσουν τις ομοκαναλικές παρεμβολές σε περιβάλλοντα λογαριθμοκανονικής σχέσης. Ακολουθούν Γιάου, Σέικ, Σασάτ και Κέγκερ, οι οποίοι πλέον κοιτάνε το ίδιο πρόβλημα για συστήματα όπου υπάρχουν διαλύσεις μικρής κλίμακας. Στη νέα χιλιετία έχουμε αρκετούς πλέον ερευνητές οι οποίοι ασχολούνται με το πρόβλημα αυτό, αλλά σε πιο πολύπλοκα συστήματα, όπως συστήματα πολλών εισόδων, πολλών εξόδων και συστήματα αναμεταδοτών. Ενδεικτικά κάποιοι από αυτούς είναι η Αΐσα, ο Αλταχύρο, ο Αλουμινίου, ο Τακώστα, ο Ίκη, ο Καραγιαννίδης, ο Μαθαίο και ο Γιακούτ. Οι τύποι των παρεμβολών τώρα. Διακρίναμε 6 τύπους παρεμβολών. Ομοκαναλικές παρεμβολές, οι οποίες προκαλούνται εξαιτίας εκπομπής πολλών πομπών ταυτόχρονα στην ίδια συχνότητα. Παρεμβολές παρακείμενων καναλιών, κατά κύριο λόγο οφείλονται στις ατέλειες των φίλτρων εκπομπής και λήψης. Σε συστήματα, στη συνέχεια, αυτοπαρεμβολές, self-interference, είναι κατά κύριο λόγο σε πλήρως αμφίδρομα συστήματα, όπου ο πομποδέκτης λαμβάνει πληροφορία ενώ εκπέμπει ταυτόχρονα. Μέρος της ισχύς του σήματος που εκπέμπει περνάει πάλι πίσω στο σύστημα εξαιτίας σκελαστών ή διαρροών. Η thermodulation interference οφείλονται κυρίως σε μη γραμμικά στοιχεία, σε πομπό και δέκτη, αλλά σας μιλήσω αργότερα πιο εκταμένα γι' αυτό. Έχουμε διασυμβολικές παρεμβολές εξαιτίας της επέκτασης του σήματος εξαιτίας του multipath fading και παρεμβολές συστήματα με μη ορθογωνικής πρόσβασης πολλαπλών χρηστών. Τα συστήματα αυτά είναι μια νέα τεχνική η οποία έχει προταθεί για πρόσβαση στο μέσο, που αντί να χρησιμοποιήσουν το χρόνο, τη συχνότητα ή το κώδικα σαν πόρο, χρησιμοποιούν την ισχύ.
στον κάθε χρήστη ο σταθμός πάνσης δίνει μια συγκεκριμένη ισχύ. Το σήμα το οποίο φτάνει στο σταθμό σε έναν τερματικό μπορεί να απορρίψει όλα τα σήματα που έχουν μεγαλύτερη ισχύ από αυτή την οποία απαιτεί, ανιχνεύοντας τα κανονικά και αφαιρώντας τα από το τελικό αποτέλεσμα, αλλά δεν μπορεί να απορρίψει σήματα που έχουν μικρότερη ισχύ από αυτή η οποία έχει, οπότε δημιουργούνται παρεμβολές. Τις ξεχωρίζουμε από τις ομοκαναλικές παρεμβολές, διότι σε αυτή την περίπτωση έχουμε μόνο έναν πομπό, ενώ εκεί έχουμε περισσότερους πομπούς. Και είναι διαφορετική φιλοσοφία. Μέσα στο διδακτορικό φαίνονται αναλυτικά οι λόγοι που διακρίνονται. Στην πρώτη δουλειά την οποία κάναμε είναι η ανίχνευση του φάσματος σε συστήματα πολλαπλών κύριων χρηστών. Σε περιβάλλον διαλήψεων AKG-M. Γιατί κάναμε αυτή τη δουλειά πρώτον. Αυτό που παρατηρήσαμε, αυτό που μας είπε η Cisco, σε αυτό είναι ότι η τηλεπικοινωνιακή κίνηση θα αυξηθεί από το 2015 έως το 2020 με τρόπο εκθετικό, όπως βλέπετε σε αυτό το σχήμα. Οι πόροι όμως που έχουμε είναι πεπερασμένοι. Άρα, με κάποιο τρόπο πρέπει να εκμεταλλευτούμε αυτούς τους πόρους καλύτερα. Πώς θα γίνει αυτό? Θα αναζητήσουμε το φάσμα, θα βρούμε κενά του φάσματος που δεν λειτουργεί κάποια συσκευή και εκεί πέρα θα εκπέμψουμε εμείς. Εκεί θα συνδεθούμε. Τα συστήματα αυτά ονομάζονται cognitive radio, στα ελληνικά ευφυή συστήματα, όπως κατάφερα να βρω στη βιβλιογραφία τουλάχιστον. Η δουλειά μιας συσκευής cognitive radio είναι να αισθάνεται το φάσμα, να ανιχνεύει το φάσμα και να προσαρμόζει σε αυτό. Δηλαδή, αν βρει κενό, να εκπέμπει. Διαφορετικά, να μην κάνει τίποτα. Μελετήσαμε το πρόβλημα αυτό σε περιβάλλον καναλιών AKG-M και θεωρώντας πλέον ότι εφόσον έχουμε ένα πυκνό ραδιοτηλεπικοινωνικό περιβάλλον, υπάρχουν πολλοί primary users. Το πρόβλημα φαίνεται εδώ. Έχουμε μία συσκευή cognitive radio, πολλούς πολλαπλούς χρήστες. Η συσκευή αυτή βρίσκεται στο self ενός συγκεκριμένου χρήστη και από το καθένα απέχει συγκεκριμένες αποστάσεις. Οι διαλήψεις είναι AKG. Να σας πω μέχρι στιγμής ότι καμία δουλειά πριν από αυτής δεν έλαμβανε υπόψη τις διαλήψεις σε αυτά τα προβλήματα. Αλλά σήμερα τις επικοινωνίες, ειδικά μέσα σε πόλεις χωρίς διαλήψεις, καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχουν. Πώς λειτουργεί αυτή η συσκευή? Ο πιο απλός τρόπος είναι μέσω ενός ενεργειακού ανιχνευτή. Τι κάνει ο ενεργειακός ανιχνευτής? Λαμβάνει δείγμα του σήματος που λαμβάνει και βλέπει αν η ισχύ του σήματος είναι πάνω ή κάτω από ένα κατόφλι. Αν είναι πάνω από το κατόφλι αυτό, αποφασίζει ότι το κανάλι αυτό δεν είναι διαθέσιμο. Διαφορετικά θεωρεί ότι είναι διαθέσιμο. Για να αποσκοπήσουμε, για να αξιολογήσουμε κατά πόσο μια τέτοια συσκευή, ένας ενεργειακός ανιχνευτής, είναι καλός ή όχι, υπάρχουν δύο πιθανότητες. Η πιθανότητα λανθασμένου συναγερμού και η πιθανότητα ανίχνευσης. Η πιθανότητα λανθασμένου συναγερμού λέει πότε κάνει λάθος στην ανίχνευση, δηλαδή πότε αποφασίζει ότι υπάρχει σήμα στο κανάλι το οποίο ανιχνεύουμε, ενώ στην πραγματικότητα δεν υπάρχει. Αντίθετα, η πιθανότητα ανίχνευσης, η detection probability, μας λέει πότε κάνει σωστή επιλογή. Δηλαδή, επιλέγει ότι υπάρχει σήμα στο κανάλι, ενώ όντως υπάρχει σήμα. Στο πρόβλημα αυτό, δώσαμε δύο θεωρήματα για να υπολογίσουμε τη CDF για οποιαδήποτε πιθανότητα κατάληψης καναλιών. Οι μορφές οι οποίες βγάλαμε ήταν κλειστές, όπως φαίνεται από εδώ, αν και είναι πολύπλοκες, είναι απλά θρίσματα, έτσι. Δεν είναι κάτι άλλο. Είναι κλειστές μορφές και ακριβείς. Και χρησιμοποιώντας αυτές τις εκφράσεις, υπολογίσαμε τις false alarm και detection probability. Όπως βλέπετε, οι εκφράσεις αυτές εξαρτώνται από μια συγκεκριμένη πιθανότητα κατάληψης των καναλιών. Στα αποτελέσματα τώρα. Τι είδαμε και έχει πολύ ενδιαφέρον. Το πιο ενδιαφέρον αποτέλεσμα αυτής της δουλειάς είναι αυτό εδώ. Κάποιος ο οποίος μελετάει το πρόβλημα, θεωρώντας ότι υπάρχει μόνο ένας primary user, σε ένα περιβάλλον που υπάρχουν 6 primary users, έχει κάνει λάθος φέρει 41,6%. Το νούμερο είναι τεράστιο, έτσι. Στο δεύτερο κομμάτι της διατριβής ασχοληθήκαμε με αυτό που λέμε βρώμικο RF.
Η ιδέα του βρώμικου RF ξεκίνησε κάπου το 2005, αλλά πιο σωστά διατυπώθηκε κατά την άποψή μου το 2011. Υπάρχουν δύο δουλειές σταθμοί. Η μία είναι Dirty RF, a new paradigm, που παρουσιάστηκε στο PAMRC, και η άλλη είναι το Is the Physical Layer Dead. Ξεκινήσω από τη δεύτερη χρονικά δουλειά και να σας πω ότι αυτό το οποίο είπαν οι συγγραφείς ήταν ότι τα impairments, οι ατέλειες των συσκευών, συνήθως τις μοντελοποιούσαμε σαν AWGN. Αυτό που κάνετε δεν είναι σωστό. Έχουν διαφορετική φύση και όσο πάμε σε μεγαλύτερες ταχύτητες, όσο πάμε σε πιο φθηνές συσκευές, αυτή η φύση φαίνεται. Άρα αυτή η θεώρηση είναι λάθος. Αυτό το οποίο λένε είναι ότι υπάρχει ανάγκη να φτιαχτεί μια πιο ρεαλιστική θεωρία που θα χρησιμοποιηθεί αργότερα στην αξιολόγηση και στη σχεδίαση των συσκευών αυτών. Από την άλλη, το 2005 είχαν πει ήδη ότι και φθηνές συσκευές και συσκευές χαμηλής ισχύως θα πρέπει, αντί να πάμε να βελτιώσουμε το hardware, που αυτό θα αύξηνε το κόστος της συσκευής και δεν το αντέχουμε, να βρούμε κάποιον άλλον τρόπο αντιμετώπισης. Ποιος είναι αυτός? Να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα με digital signal processing, ψηφιακή επεξεργασία σήματος. Οπότε, η ιδέα του Dirty RF είναι χρησιμοποιώ συσκευές, ζω με τις ατέλειες που υπάρχει από το hardware και τις αντιμετωπίζω όχι στο αναλογικό τμήμα πλέον της συσκευής, αλλά στο ψηφιακό κομμάτι της. Όποτε και όπου χρειάζεται. Ένα από τα βασικότερα, βλέπω έχει πρόβλημα που το πάνω, τέλος πάντων. Ένα από τα βασικότερα προβλήματα τα οποία είδαμε ήταν η ασυμφωνία της εμφανιστικής και καθογονικής συνιστώσεως. Πάνω γράφει in phase and quadratum imbalance IQI. Αυτό το πρόβλημα παρουσιάζεται όταν στην I-EQ διαδρομή ενός σκοποδέκτη υπάρχει οποιαδήποτε ασυμφωνία σε πλάτος ή φάση. Προκαλεί ασυμφωνία πλάτος ή φάσης. Σε συστήματα ενός φερόντων, αυτή η ασυμφωνία, όπως βλέπετε εδώ, προκαλεί έστω πανεμβολές. Αντίθετα, σε συστήματα πολλαπλών φερόντων, προκαλεί κατοπτρική πανεμβολή. Ένα δεύτερο πρόβλημα που είδαμε, των τοπικών ταλαντωτών, και σε συστήματα ενός φερόντων προκαλεί μια τυχαία στροφή, ενώ σε συστήματα πολλαπλών φερόντων προκαλεί intercarrier interference, πανεμβολές μεταξύ φερόντων. Τέλος, στα πλαίσια του διδακτορικού αυτού εξετάσαμε και τη μη γραμμική συμπεριφορά των ενισχυτών. Ένα από τα γενικότερα μοντέλα που υπάρχουν είναι το πολυονυμικό μοντέλο. Φαίνεται εδώ πέρα. Γενικά, τα μη γραμμικά στοιχεία προκαλούν παρεμβολές σε αρμονικές συνιστώσεις ή και σε κάποιες ενδιάμεσες συχνότητες. Για να καταφέρουμε να τα αναλύσουμε αυτά, υπάρχει το θεώρημα του Buskand, το οποίο είναι μια ειδική περίπτωση, για να λέμε την αλήθεια, ενός θεωρήματος του Price. Ο Price το έβγαλε σε μαθηματικά, ο Buskand το έφερε πιο κοντά στους μηχανικούς. Θα πούμε μια αρχή που είναι στο Price. Αυτό που είπε το θεώρημα αυτό ουσιαστικά είναι ότι η έξοδος ενός δυναμικού στοιχείου είναι η είσοδό τους κλιμακωμένη ή ακόμη και στρεμμένη, το α που βλέπετε εκεί είναι ένας μηδενικός αριθμός, συν κάποια παραμόρφωση, το ε που το μοντελοποιούμε σε μια τυχαία διαδικασία. Η πρώτη δουλειά την οποία κάναμε εδώ υπήρξε ένα βασικό ερώτημα είχαμε στο μυαλό μας. Πότε πρέπει να προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε το IQ imbalance? Σας είπα, δεν χρειάζεται πάντα να κάνει κάποιο ψηφιακή επεξεργασία σήματος σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Για να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα, μελετήσαμε τις επιπτώσεις του IQ imbalance σε συστήματα μη Nakagami M fading. Τα μη Nakagami M είναι καστολικά κανάλια, είναι ένα πολύ γενικό μοντέλο, το γενικότερο μοντέλο που υπάρχει. Μπορεί να για νήσον 1 για παράδειγμα μιλάμε για Nakagami M κανάλι, για νήσον 2 για Nakagami M, για double Nakagami M, για νήσον 3 triple Nakagami M και βρίσκει πολλές εφαρμογές πλέον σε αυτό στην περιοχή των επικοινωνιών μεταξύ οχημάτων ή και μεταξύ κινητών. Η συνεισφορά της δουλειάς αυτής ήταν ότι καταφέραμε να βάλουμε κλειστές εκφράσεις για την πιθανότητα διακοπής επικοινωνίας για συστήματα όπου μόνο ο πομπός υποφέρει από IQ imbalance, μόνο ο δέκτης υποφέρει από IQ imbalance και οι δύο, στην γενική περίπτωση, υποφέρουν από IQ imbalance. Και για τις δύο περιπτώσεις όπου υπάρχει επικοινωνία με τρόπο ενός φερόντος ή πολλαπλών φερόντων. Να σας πω ότι η πρώτη περίπτωση μπορεί να αντιστοιχεί στο uplink μεταξύ ενός κινητού
και ενός σταθμού βάσης. Ο σταθμός βάσης είναι μια ακριβή συσκευή, οπότε μπορεί να θεωρήσει κάποιος ότι δεν έχει IQ imbalance καθόλου. Η δεύτερη περίπτωση στο downlink, ενώ η τρίτη περίπτωση επικοινωνία μεταξύ συσκευών, δηλαδή μεταξύ δύο οχημάτων για παράδειγμα. Οι εκφράσεις που κάνουν μια κλειστή μορφή, θα σας παρουσιάζω εδώ, είναι exact, είναι closed form, αλλά είναι αρκετά πολύπλοκες. Έχουν τη major G, αν και είναι μαζεμένες, έχουν πολυπλοκότητα. Αυτό το οποίο αξίζει να παρατηρήσει κάποιος και φαίνεται εύκολο, είναι αυτό εκεί πέρα. Δηλαδή, ότι το rate το οποίο μπορούμε να πετύχουμε πλέον περιορίζεται σημαντικά εξαιτίας του IQ imbalance. Ένα από τα βασικότερα συμπεράσματα που βγαίνουν αυτές τις σχέσεις. Παρόμοιες είναι και οι σχέσεις για πολυπλάναλα συστήματα, μόνο για συστήματα πολλαπλών φαινόμενων, μόνο που σε αυτή την περίπτωση πρέπει να λάβουμε υπόψη την πιθανότητα να υπάρχει ή όχι σήμα στο κατοπτρικό φέρον. Είναι αυτό το αρχείο που βλέπετε εκεί. Τα αποτελέσματά μας. Τα αποτελέσματά μας δείξανε ότι σε συστήματα ενός φερόντου αυτό το οποίο παίζει μεγαλύτερη σημασία είναι το περιβάλλον, το διαλεκτικό περιβάλλον στο οποίο βρισκόμαστε. Αντίθετα, σε περίπτωση πολλαπλών φερόντων, το IQ imbalance και ειδικά το IQ imbalance στο δέκτη προκαλεί ένα κατόφλι επικοινωνίας. Το κατόφλι αυτό, στην πιθανότητα διακοπή επικοινωνίας, είναι πάνω από 10 στη μείον 1 σε αυτό το παράδειγμα που βλέπετε εδώ. Με άλλα λόγια, δεν μπορεί να υπάρξει επικοινωνία εξαιτίας του IQ imbalance που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Η δεύτερη δουλειά την οποία κάναμε πάνω στην περιοχή ήταν σε συστήματα countive radios πάλι, αλλά σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για full duplex συσκευές. Η συσκευή δηλαδή ταυτόχρονα αισθάνεται το μέσο να δει αν υπάρχουν διαθέσιμα κανάλια και στέλνει πληροφορία. Οι συσκευές αυτές θεωρήσαμε ότι υποφέρουν από δύο σημαντικά ζητήματα. Το πρώτο είναι το IQ imbalance και το δεύτερο είναι ότι υπάρχουν αυτοπαρεμβολές από τον ποπό της συσκευής στο δέκτη. Θεωρήσαμε ότι το εκπαιδευόμενο σήμα είναι μια κυκλική, συμμετρική, μυγαδική, λευκή, γαουσιανή διαδικασία και ότι το κανάλι το οποίο υπάρχει στην πρώτη αυτή δουλειά ότι είναι δετερμινιστικό. Είναι μια συνήθιστη θεώρηση που σας είπα στην βιβλιογραφία για αυτά τα συστήματα. Τι συμβαίνει σε αυτά τα συστήματα τώρα? Όταν έχουμε συστήματα ενός καναλιού που αισθάνονται μόνο ένα κανάλι κάθε στιγμή, τότε εξαιτίας του IQ imbalance στον πομπό έχουμε κάποιες παρεμβολές, όπως βλέπετε εδώ. Οι παρεμβολές αυτές περνάνε κατευθείαν στο δέκτη. Είτε στην περίπτωση αυτή είναι όταν δεν υπάρχει σήμα στο δέκτη και στην περίπτωση αυτή όταν υπάρχει σήμα. Ο primary user είναι ενεργός. Όταν δεν υπάρχει σήμα, βλέπουμε απότομα ότι υπάρχει μια ισχύ στο δέκτη. Άρα υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έχει false alarm probability αυτό το πράγμα, να αυξήσει το false alarm probability που έχουμε. Αντίθετα, όταν υπάρχει σήμα στο δέκτη, τότε αυξάνονται επίπεδα ισχύως, άρα σίγουρα διευκολύνουμε τον ενεργειακό ανιχνευτή να αποφασίσει ότι όντως υπάρχει σήμα. Για να δούμε αν αυτό το πράγμα τελικά είναι καλό ή κακό, φτιάξαμε μία πρόταση. Όλες οι προτάσεις και τα θεωρήματα, συγγνώμη που διακόπτω γι' αυτό, είναι αποδεδειγμένα μέσα στο διδακτορικό. Δεν αναφέρω τις αποδείξεις εδώ για συντομία. Όπου στην πρόταση αυτή, το αποτέλεσμα της πρότασης αυτής ήταν να βρούμε την false alarm και detection probabilities, αλλά ταυτόχρονα να μπορέσουμε να τις αντιστρέψουμε, ώστε για μία δεδομένη, για παράδειγμα, πιθανότητα λανθασμένου συναγερμού, να βρούμε το threshold που πρέπει να θέσουμε. Το αποτέλεσμα της δουλειάς αυτής φαίνεται σε αυτό, το τμήματος μάλλον αυτής της δουλειάς, φαίνεται σε αυτό το σχήμα. Δείτε το εξής. Συνήθως ζητάμε πιθανότητα λανθασμένου συναγερμού της τάξης του 10%. Αν κάποιος θεωρήσει ότι το σύστημα ήταν ιδανικό, ότι δεν είχε κανένα πρόβλημα, ότι δεν είχε αυτοπαρεμβολές, ότι δεν υπάρχει IQ imbalance, τότε θα επέλεγε ένα threshold της τάξης του 0,085. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι κάποιος πήρε αυτή τη θεώρηση. Επιλέγει αυτό το threshold. Τι θα γίνει στην περίπτωση ενός πρακτικού συστήματος όμως που υπάρχει IQ imbalance, υπάρχουν αυτοπαρεμβολές που βρίσκεται εκεί? Με αυτό το threshold έχει false alarm probability μονάδα. Το σύστημα μας δεν μπορεί να δουλέψει καθόλου. Αντίθετα, χρησιμοποιώντας τις δικές μας σχέσεις, φαίνεται ότι το threshold που πρέπει να επιλέξει είναι ανατοξισμένο κατά 0,96 dB, δηλαδή 1,05. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να διατηρήσει το 10% στο false alarm probability. Τέλος, στο επόμενο σημείο
έχουμε την περίπτωση των πολλαπλών καναλιών. Σε αυτή την περίπτωση, η cognitive radio συσκευή, αντί να ανιχνεύει μόνο ένα κανάλι, ανιχνεύει πολλά κανάλια ταυτόχρονα. Για λόγους παραδείγματος, θεωρούμε την περίπτωση που ανιχνεύει 4 κανάλια. Τα κανάλια του πομπού έχουν από πάνω την περισπομένη, για να μπορείτε να τα δείτε εδώ. Και θεωρούμε αρχικά ότι εξαιτίας μιας προηγούμενης απόφασής του, το κανάλι θ1 θα παραμείνει κοινό, ενώ θα λειτουργήσει ο πομπός στα κανάλια -2, -1 και 2. Η απόφαση αυτή πάρθηκε επειδή ο primary user προηγουμένως χρησιμοποιούσε το κανάλι 1. Πλέον, αυτό είναι τι γίνεται στο RF εξαιτίας του IQ imbalance. Βλέπετε ότι πλέον υπάρχει ισχύ στο κανάλι 1, κάτι το οποίο δεν υπήρχε αρχικά. Αυτό σημαίνει εξαιτίας του IQ imbalance και εξαιτίας τη μη βέλτιστης απόρριψης των παρεμβολών, η ισχύ αυτή μεταφέρεται στον δέκτη. Δείτε στο σημείο αυτό ότι ο δέκτης πλέον χρησιμοποιεί τα κανάλια -2, -1 και 1, αλλά όχι το 2. Στο 2 όμως υπάρχει ισχύ. Συνεπώς, τελικά εξαιτίας του IQ imbalance η κατάσταση φαίνεται εδώ πέρα. Αυτό είναι το σημείο, αυτά είναι τα κανάλια τα οποία θα προσπαθήσει να ανιχνεύσει ο δέκτης μας. Βλέπετε ότι υπάρχει ισχύ, ότι η ισχύ είναι συγκρίσιμη και ότι σίγουρα θα έχουμε μια χειρότερη συμπεριφορά. Για να πάλι καθόλου να αποσκοπήσουμε τη συμπεριφορά αυτή, δημιουργήσαμε μία ακόμη πρόταση. Αποδείξαμε βασικά, αυτή είναι εδώ πέρα την πρόταση. Βλέπουμε ότι λάβαμε υπόψη μας τα κανάλια τόσο τα κατοπτρικά του πομπού όσο και του δέκτη και είδαμε ότι η πιθανότητα false alarm probability και detection probabilities εξαρτούνται από τις πιθανότητες αυτά τα κανάλια να είναι κατελημμένα. Το αποτέλεσμά μας τώρα. Νομίζω ότι φαίνεται σε αυτό το είναι πολύ ξεκάθαρα. Κάποιος ο οποίος σε μία συσκευή ιδανική, αν θέλουμε να έχουμε false alarm probability 10%, μπορούμε να πετύχουμε ένα detection probability της τάξης του 0,95%. Αν όμως η συσκευή μας έχει αυτά τα προβλήματα, μια πρακτική συσκευή μπορεί να φτάσει μέχρι το 57%. Βλέπετε πόσο περιορίζεται πλέον η ικανότητα της συσκευής να ανιχνεύει το φάσμα. Επόμενη δουλειά, πάλι στην ίδια περιοχή, θεωρήσαμε πλέον, σαν διαφορά με την προηγούμενη, ότι λαμβάνουμε υπόψη μας όλα τα imperfections, όλες τις ατέλειες των συσκευών, και το IQ imbalance και το φασικό θόρυβο και τη μη γραμμική συμπεριφορά των ενισχυτών. Θεωρήσαμε διαλύσεις Rayleigh και θεωρήσαμε ένα πρακτικό cognitive radio, μια πρακτική cognitive radio συσκευή που ανιχνεύει πολλαπλά κανάλια. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση, λίγο να δούμε. Το σήμα έρχεται στη συσκευή μας, περνάει από το μη γραμμικό LNA και στη συνέχεια έχουμε τις I και Q συνιστώσεις. Όπου εδώ υπάρχει ένας τοπικός θαλαδοτής που προκαλεί φασικό θόρυβο και οι I και Q συνιστώσεις εξαιτίας των ανσυμφωνιών που υπάρχουν προκαλούν IQ imbalance. Άρα, σε πρώτη φάση αυτό είναι το σήμα το οποίο έρχεται. Στο παράδειγμα μας θεωρούμε 6 κανάλια, τα 3 είναι κενά και τα 3 είναι κατελημμένα με πληροφορία. Με το που περνάνε τον ενισχυτή, ενισχύουν τα κανάλια, αλλά ενισχύεται και ο θόρυβος εξαιτίας της παραμόρφωσης, της οποίας σας περιέγραψα πριν. Και εξαιτίας του φασικού θορύβου έχουμε παρεμβολές σε γειτονικά κανάλια, ενώ εξαιτίας του IQ imbalance σε κατοπικά κανάλια. Το αποτέλεσμα πλέον είναι ότι και στα 6 κανάλια, τα οποία ανιχνεύουμε, υπάρχει ισχύς. Μπορεί να γίνει λάθος ανίχνευση δηλαδή. Επειδή κανένας μέχρι εδώ δεν είχε ασχοληθεί με συστήματα που έχουν διαλύσεις, cognitive radio devices που έχουν διαλύσεις, το πρώτο πράγμα το οποίο κάναμε ήταν να δημιουργήσουμε ένα benchmark. Δηλαδή να βρούμε τι γίνεται στην περίπτωση που το σύστημα είναι ιδανικό. Παρατηρήσαμε ότι εδώ πέρα δίνει πολύ καλύτερα αποτελέσματα από το ANT. Για οποιαδήποτε περίπτωση. Επόμενη δουλειά είναι αυτή η οποία έχει τίτλο Optimum Power Allocation for OFDMA Systems under IQI. Στη βιβλιογραφία υπάρχουν πάρα πολλές δουλειές.
οι οποίες προσπαθούν να αντιμετωπίσουν το IQ imbalance στο δέκτη. Υπάρχουν οι συσκευές όμως, οι αισθητήρες που ανέφερε ο κ. Καραγιαννίδης στο Internet of Things, είναι φθηνές συσκευές. Θέλουμε να έχουμε χαμηλή κατανάλωση ισχύως, μπορεί να μην έχουν τη δυνατότητα να τις αντιμετωπίσουν. Και κάποιες από αυτές δεν έχουν τη δυνατότητα να τις αντιμετωπίσουν. Οπότε σκεφτήκαμε λίγο διαφορετικά εμείς, λίγο out of the box θα έλεγα. Είπαμε, αντί να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα στο δέκτη, ας το αντιμετωπίσουμε με κάποιο τρόπο στον πομπό. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Μοιράζοντας κατάλληλα την ισχύ μεταξύ κατοπικών καναλιών. Οπότε, θεωρήσαμε ένα σύστημα OFDMA. Αυτό το σύστημα χρησιμοποιείται πάρα πολύ στα νέα standards και ειδικά για αυτά τα οποία αναφέρονται στο Internet of Things. Και είδαμε πώς θα καταμοιράσουμε την ισχύ σε συστήματα αυτά με τρόπο δίκαιο, αλλά λαμβάνοντας υπόψη τη μέγιστη ισχύ που μπορεί να στείλει ο σταθμός βάσης. Το πρόβλημα αυτό είναι non-convex. Το πρώτο βήμα το οποίο κάναμε είναι να το μετατρέψουμε σε convex και μετά από αυτό να δώσουμε κλειστές εκφράσεις κλειστού τύπου, όπως τις βλέπετε εδώ πέρα, και απλές σχετικά, για το πώς πρέπει να καταμεριστεί η ισχύ. Επίσης, δημιουργήσαμε δύο προτάσεις εδώ στο σημείο, ότι μεγιστοποιείται η ελάχιστη χωρητικότητα στις συσκευές, όταν στέλνουμε τη μέγιστη ισχύ που μπορούμε να στέλνουμε. Το περιμέναμε, απλά το αποδείξαμε. Η δεύτερη πρότασή μας λέει ότι οι συσκευές οι οποίες έχουν καταλάβει τα κανάλια K και μείον K, θα πετύχουν μέσω της τεχνικής που προτείναμε ακριβώς το ίδιο rate, την ίδια χωρητικότητα. Όμως, είναι η τεχνική μας αρκετά καλή? Τα αποτελέσματά μας. Αυτό το οποίο τη συγκρίναμε με την conventional method, με την μέθοδο η οποία χρησιμοποιείται τώρα, αυτή τη στιγμή, για power allocation. Τι βλέπουμε? Ότι όσο αυξάνονται οι συσκευές που μπαίνουν στο σύστημα, το K δείχνει τα ζεύγη των συσκευών, 1, 2, 3, τότε πετυχαίνουμε όλο και καλύτερη αποδοτικότητα. Για παράδειγμα, για K ίσον 2, ξεπερνάμε την κλασική μέθοδο κατά 33,79%. Αντίθετα, για K ίσον 3, 41,36%. Οπότε, σε ένα σύστημα που θέλει να εξυπηρετήσει πολλές συσκευές, η τεχνική μας είναι πολύ καλύτερη, σημαίνει αυτό. Το δεύτερο αποτέλεσμα μας έχει να κάνει με την απόσταση των συσκευών. Θεωρούμε δύο συσκευές εδώ πέρα. Η μία βρίσκεται στην απόσταση Dyson, κανονικοποιημένη απόσταση, Dyson 1, ενώ η άλλη μπορεί να βρίσκεται στην απόσταση 1, 2, 3. Βλέπουμε ότι όσο αλλάζει η ποιότητα του καναλιού, όσο αλλάζουν οι αποστάσεις των συσκευών ουσιαστικά, τότε πετυχαίνουμε όλο και καλύτερη απόδοση του συστήματος μας. Για παράδειγμα, όταν βρίσκονται στην ίδια απόσταση, μπορούμε να πετύχουμε κάτι σαν 24,5% καλύτερη απόδοση από την κλασική τεχνική. Ενώ για Dyson 3 πετυχαίνουμε κάτι σαν 131,7%. Είναι μεγάλη διαφορά. Στην τελευταία μας δουλειά, θέσαμε ένα ερώτημα το οποίο, για να είμαι ειλικρινής, νομίζω ο κ. Καραγιαννίδη μας έτρωγε από την αρχή του διδακτορικού. Είναι και η πιο σημαντική. Και ήταν η πιο σημαντική δουλειά η οποία έχει γίνει. Είμαστε αρκετά περήφανοι όλοι όσοι συμμετείχαμε εδώ. Το ερώτημα ήταν, όντως αυτές οι ατέλειες των συσκευών είναι κάτι κακό? Μήπως μπορούμε να τις εκμεταλλευτούμε? Μήπως δηλαδή υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε και αυτό το κακό που είναι να το κάνουμε μέσα καλό? Έχοντας αυτό υπόψη μας, τη δουλειά την οποία κάναμε την ονομάσουμε IQ Imbalance Self-Interference Coordination. Σας διαβάζω τους τίτλους επειδή τις τρώει ο πίνακας εδώ. Και αυτό το οποίο πετύχαμε σε αυτή τη δουλειά είναι με ένα κατάλληλο encoding στον πομπό, αλλά και ένα κατάλληλο combiner στο δέκτη, να πετύχουμε διαφωρισμό δεύτερης τάξης σε ένα σύστημα που έχει IQ Imbalance, εκμεταλλευόμενος ακριβώς το IQ Imbalance. Η δουλειά αυτή ξεκίνησε με ένα βασικό assumption, ότι σε δύο διαδοχικές χρονικές στιγμές τα κανάλια στα K και μείον K είναι σταθερά. Αυτό είναι ένα πρακτικό assumption που χρησιμοποιείται πάρα πολύ στο channel estimation και στο tracking. Οπότε, τι είπαμε? Πώς θα κάνουμε ένα encoder, ο οποίος τι κάνει? Λέμε ότι αν θέλουμε να στείλουμε τα σήματα από μείον K έως K, την πρώτη χρονική στιγμή θα στείλει τα σύμβολα από 1 έως K στο 1 έως K subcarrier, ενώ στα subcarriers
-1 έως -k έως -1 για λόγω πολίτες, θα στείλουμε τα συζυγεία από αυτά τα οποία θέλαμε να στείλουμε. Τη δεύτερη χρονική στιγμή, στα subcarriers -k έως -1 θα στείλουμε αυτά που θα στέλναμε κανονικά που έχουμε σκοπό να στείλουμε στο k έως 1 που δείτε σε αυτό το πίνακα, ενώ από το 1 μέχρι το k θα στείλουμε τα μείον συζυγίες -k. Το αποτέλεσμα είναι τα σήματα τα οποία λαμβάνουμε στις δύο χρονικές στιγμές, στα δύο subcarrier, να έχουμε IQ imbalance. Εδώ, όπως βλέπετε εδώ υπάρχει η παρεμβολή, αλλά δεν έχουμε τους συζυγές. Οι παράμετροι α1, α2, α3 και α4 είναι κάποια ισοδύναμα κανάλια που έχουν μέσα το IQ imbalance και το κανάλι το διαλειπτικό και μπορούν να εκτιμηθούν σχετικά με εύκολους τρόπους. Στο δείκτη τώρα τι γίνεται. Δημιουργήσουμε έναν combiner, έναν συνδυαστή, ο οποίος παίρνει αυτά τα σήματα που έχει λάβει την πρώτη και δεύτερη χρονική στιγμή σε subcarriers k και -k, τα συνδυάζει με τα α1, α2, α3 και α4, σε ένα πρακτικό σύστημα αυτά θα ήταν τα estimated, έτσι, και μας δίνει στην έξοδό του δύο νέα σήματα, τα ψ και ψ -k. Το ψ και ψ -k δεν έχουν IQ imbalance με τον τρόπο που τα έχουμε συνδυάσει. Συνδυάστηκαν γραμμικά, βλέπετε, δεν υπάρχει πολυπλοκότητα. Και όχι μόνο αυτό, οι συντελεστές, αν δείτε εδώ πέρα, μπλέκουν το κανάλι που βρίσκεται στο k και το κανάλι που βρίσκεται στο -k. Οπότε δημιουργείται ένας διαφορισμός. Αυτό το οποίο αποδείξαμε μέσα στη δουλειά αυτή και το δείτε στο δεύτερο είναι το διαφορισμός της δεύτερης τάξης, ο οποίος επιτυγχάνεται. Σας είπα αρχικά για ένα βασικό assumption για τη δουλειά αυτή, για μια βασική θεώρηση, ότι τα κανάλια πρέπει να είναι σταθερά για δύο διαδοχικές χρονικές στιγμές. Τι γίνεται αν δεν ισχύει? Έχοντας αυτό στο μυαλό μας, δημιουργήσαμε την τεχνική Alternative IQSC, AIQSC. Σε αυτή τη τεχνική είπαμε ότι θα στείλουμε k σύμβολα, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε το διπλάσιο φάσμα. Και θα τα στείλουμε με αυτόν ακριβώς αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε SK στο K και SK συζυγές στο -K. Το αποτέλεσμα είναι τα σήματα τα οποία λαμβάνουμε στο δέκτη να μην έχουν IQ imbalance και εξαιτίας ενός combiner το οποίο φτιάξαμε, που φαίνεται εδώ κάτω, δεν ξέρω αν το βλέπετε, να μπορούμε να πετύχουμε πάλι διαφορισμό της ίδιας τάξης. Για να εκτιμήσουμε κατά πόσο η δουλειά αυτή, η σκέψη αυτή είναι καλή, βρήκαμε, παρουσιάζω στο διδακτορικό, το Instantaneous SNR, για να δούμε τι γίνεται από diversity και στη συνέχεια υπολογίσαμε σε κλειστή μορφή την πιθανότητα διακοπής επικοινωνίας και την πιθανότητα σφάλματος. Δεν σας δείχνω τη σχέση, αυτό το οποίο θα σας δείξω όμως είναι τα αποτελέσματά μας. Η πιθανότητα διακοπής επικοινωνίας σε νέα πρότυπα λένε ότι πρέπει να είναι μικρότερη τουλάχιστον από 10 στη μείον τρίτη για να δουλεύουμε πλέον. Σε 10 στη μείον τρίτη, εμείς όχι απλά ξεπερνάμε την περίπτωση που έχει IQ imbalance ο δέκτης, αλλά ξεπερνάμε και την ιδανικό δέκτη κατά 12,5 dB σε κατάσταση που έχουμε το ίδιο rate, έτσι. 1 bit per second per hertz. 12,5 dB. Είναι ένα αρκετά σημαντικό νούμερο για μας. Όσον αφορά τώρα την πιθανότητα σφάλματος. Όπως παρατηρήσατε, η τεχνική η οποία προτείναμε κόβει το rate στο μισό. Χρησιμοποιούμε δύο time frames για να στείλουμε την ίδια πληροφορία. Άρα, έπρεπε να συγκρίνουμε τη δικιά μας τεχνική, θεωρώντας για παράδειγμα QPSK, με την αντίστοιχη τεχνική που χρησιμοποιεί BPSK, για να είμαστε δίκαιοι στη σύγκριση. Αυτό που είδαμε είναι ότι για πρακτικές τιμές symbol error rate, που είναι κάτω από το 10 στη μείον τρίτη, πλέον στα 5G μιλάμε για κάτω από το 10 στη μείον πέμπτη, έτσι. Κερδίζουμε μεταξύ της τεχνικής μας και του κλασικού BPSK κάτι σαν 5 dB. Στο 10 στη μείον 3 και όσο πάμε προς τα κάτω, σε μικρότερα symbol error rates, όλο και περισσότερο. Τέλος, συγκρίναμε την τεχνική μας με τεχνική repetition coding
και frequency time block coding, όπου έχουν τα συστήματα IQ imbalance. Έχουν το ίδιο rate αυτές τις τεχνικές με τη δικιά μας και θέλαμε να δούμε είμαστε καλύτερα ή όχι. Αυτό το οποίο έχει ενδιαφέρον είναι ότι όταν το repetition coding και το frequency time block coding δίνουν κάποια flows της τάξεως του 5×10⁻³ και 6×10⁻², εμείς δεν είχαμε κανένα floor, είχαμε τα ίδια αποτελέσματα με τις ιδανικές περιπτώσεις αυτών εδώ πέρα των δύο συστημάτων. Συνοπτικά λοιπόν τα αποτελέσματά μας δείχνουν ότι, μάλλον τα θετικά των τεχνικών αυτών των δύο που προτείναμε, είναι πρώτον ότι πετυχαίνουμε διαφορισμό δεύτερης τάξης, ότι εν τέλει γλιτώνουμε ενέργεια και φάσμα, αν το καλοσκεφτεί κάποιος, αν το συγκρίνει σωστά με τις τεχνικές της άλλες, ότι η τεχνική μας δεν χρειάζεται κανένα απολύτως feedback. Και ότι μπορεί, και ότι είναι χαμηλής πολυπλοκότητας και μπορεί να εισαχθεί σε οποιοδήποτε ήδη υπάρχουν στάνταρ, γιατί είναι μια απλή επεξεργασία σήματος. Είναι ένας απλός precoder και ένας απλός combiner που γίνονται στο software. Το μειονέκτημα είναι ότι μειώνουμε το rate κατά 50%, αλλά στην αλήθεια αυτό δεν είναι μειονέκτημα. Γιατί μας επιτρέπει, σε σχέση με ένα σύστημα που έχει IQ imbalance, να χρησιμοποιούμε μεγαλύτερους στερισμούς. Όπως είδατε, να θυμίσω λίγο, μόνο αυτό το διάγραμμα, ένα σύστημα που έχει IQ imbalance, βλέπετε με 16 QAM φτάνει κάπου στα 5×10⁻² το floor. Δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε καν. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτά είναι τα μέρη του διδακτορικού μου. Στο πρώτο μέρος σας παρουσίασα όσο σύντομα μπορούσα και συγγνώμη για το μάζεμα. Τις ομοκαναλικές παρεμβολές και πώς μπορούμε και τι συμβαίνει σε ένα σύστημα cognitive radio. Στο δεύτερο μέρος αξιολογήσαμε τι σημαίνει IQ imbalance σε συστήματα ασύρματης επικοινωνίας και δώσαμε δύο τεχνικές για να καταπολεμήσουμε το πρόβλημα του IQ imbalance. Μελλοντικές επεκτάσεις θα μπορούσε να ήταν κάποιος να θεωρούσε άλλο είδους ανιχνευτή φάσματος, όχι ενεργειακό ανιχνευτή, ο οποίος είναι ο πιο απλός και είναι αυτός ο οποίος χρησιμοποιείται σήμερα, για να δει τι συμβαίνει με το φάσμα. Ή ακόμη στο IQ, εσύ θα ήθελα να επιμείνω περισσότερο για να είμαι ειλικρινής, θα μπορούσε αυτό να το επεκτείνει σε μάιμου συστήματα, γιατί εμείς θεωρήσαμε συστήματα μίας κεραίας, όπου και δέχτη, και να δώσει ίσως κάποια πιο σοφιστική μέθοδο, ώστε να μην χάσουμε το rate. Ακόμη και αν θυσιάσει κάποιο από το diversity αυτό. Όσο αφορά τις δημοσιεύσεις, έγιναν 9 δημοσιεύσεις σε συνέδρια και αυτή την περίοδο έγιναν άλλες 9 δημοσιεύσεις σε περιοδικά, στο διδακτορικό. 3 από τις δημοσιεύσεις αυτές έμπαιναν στη λίστα με τις 50 πιο downloaded δημοσιεύσεις στα αντίστοιχα περιοδικά, το οποίο προσωπικά είμαι αρκετά περήφανος. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βουλογιώργο που ήταν και στην ώρα του. Το είχα υποσχεθεί αυτό. Ο κύριος Σανταλίδης, σαν εξωτερικός, ναι, σαν εξωτερικός εξεταστής. Εντάξει, εγώ δεν έχω μεγάλη πείρα στην θέση των διδακτορικών, αλλά 430 αναφορές σε ένας ακούς που βγάλει ήλικη. Δηλαδή, ασχοληθήκατε με πάρα πολλά πράγματα, νομίζω ότι θα μπορούσε να γίνει 2 διδακτορικά αυτό το ζήτημα. Οπότε φαίνεται ότι δουλέψατε αρκετά, πάρα πολύ μάλλον. Κάποιες ερωτήσεις έτσι τώρα πιο κατανόησης περισσότερο. Γιατί το θέμα δεν ήταν πάρα πολλά που ανέπτυξες και είναι μια περιοχή αρκετά επίκαιρη. Είχες παρουσιάσει στην αρχή, βέβαια δεν είδα να κάνεις κάποια δουλειά για το νόμα, το οποίο μου έκανε εντύπωση. Ναι. Για την παρεμβολή λόγω νόμα. Εδώ δεν έχεις κάνει κάποια δουλειά πάνω εδώ, έτσι. Όχι, ακόμη δεν έχω κάνει κάτι ετοιμάζουμε. Πάντως και αυτό το εδώ ήθελα να ρωτήσω πάνω εδώ, αν πεις την άποψή σου, επειδή μου φάνηκε ενδιαφέρουσα αυτή η μέθοδος. Κάπου είπες ότι κόβονται κάποιες ισχύσεις που είναι παραπάνω από ένα κατόφλι. Αυτές πες 2 λόγια το νόμα, έτσι. Ναι. Τι είναι τα αρχικά. Κάποιες ισχύσεις είπες πάνω από ένα κατόφλι κόβονται, έτσι. Ναι. Και κάποιες τις δέχεται και προβάλλουν πάρα πολύ. Μισό λεπτό και να δω κάτι. Λοιπόν, είχα ετοιμάσει ένα slide, αλλά η αλήθεια ήταν ότι
το έδιωξα για αυτό εδώ πέρα, ακριβώς. Τι γίνεται στο νόμα. Είναι λίγο πολύπλοκο, ναι, το ξέρω. Στο νόμα αυτό που γίνεται είναι ότι ο base station, στο down, θα αναφερθώ μόνο, γνωρίζω ότι υπάρχει μια κατανομή καναλιών. Πες τι σημαίνει τα αρχικά νόμα, πες αυτό πρώτα. Non-orthogonal, multiple axis. Αυτό σημαίνει. Αυτό που γνωρίζει είναι ότι υπάρχει μια κατανομή καναλιών, την οποία τη βλέπετε εκεί, θεωρούμε ότι είναι από το H1 μέχρι το HM. Και τι λέει, θα στείλω στο κανάλι, θα κάνω ένα superposition ουσιαστικά, των αστερισμών που θέλω να στείλω στους χρήστες. Οπότε θα στείλω στο κανάλι 1 με ισχύ PS1 μεγαλύτερη από το PS2. Οπότε κάνει ένα είδους ordering. Αυτό το οποίο γίνεται τώρα στο δέκτη, στον κάθε δέκτη, είναι να λαμβάνει το δικό του σήμα και τα σήματα τα οποία είναι για τους υπόλοιπους δέκτες. Όσοι έχουν μεγαλύτερη ισχύ από το δικό του σήμα, μπορεί να τα κάνει detection και να τα αφαιρέσει. Οπότε. Δεν μπορεί να κάνει και τα χαμηλότερα, ας πούμε, να βάλει κάποιο. Όχι, δεν μπορεί να τα κάνει. Για ποιο λόγο? Είναι πάνω στην αρχή του Successive Interference Cancellation. Είναι η τεχνική που χρησιμοποιεί. Συνήθως δεν μπορεί να γίνει αυτό. Εδώ δεν υπάρχει καμία επέκταση εδώ για να βελτιωθεί αυτό το να πω. Μπορεί να γίνει επέκταση. Υπάρχει αυτό το οποίο λέμε joint detection. Που σε εκείνη την περίπτωση προσπαθούμε να τα εκτιμήσουμε όλα. Αλλά να δίνει τόσο πολύ πολυπλοκότητα του δέκτη και τόσο πολύ πολυπλοκότητα του συστήματος, το οποίο κατά την άποψή μου δεν θα είχε πολύ. Όντως να πω για το νόμα ότι έχουμε δει ότι σε συστήματα έχουν δημοσιευθεί, κυρίως δημοσίευση στο νόμα κάνει ο Vincent Fur, νομίζω και ο Zingo Dinker, έτσι. Έχω δει ότι ξεπερνάει σε κάποιες περιπτώσεις επιδόσεις του TDMA και του OFDMA. Για 5G είναι αυτό. Ναι, όχι, θα μπει στα στάνταρ, θα μπει στο στάνταρ. Θα μπει στο στάνταρ, νομίζω ότι έχει προκίνει ποια εταιρεία. Η Docomo. Η Docomo. Δηλαδή δεν είναι κάτι που το πρόβλημα. Το έχουν υλοποιήσει. Το έχουν υλοποιήσει, έχει υλοποιηθεί, ναι. Θα παίξει πολύ έντονα. Μάλιστα. Λοιπόν, στο κομμάτι με το Spectrum Sensing with multiple primary users under an Akagami fading. Εδώ μου έκανε εντύπωση, λες, ότι δεν έχει γίνει πουθενά δουλειά με fading. Δεν έχει γίνει δουλειά με fading, ναι. Και εμάς μας έκανε πολύ εντύπωση. Η δουλειά αυτή έχει γίνει με τον Δόδο Χατζηδιαμαντή και τον κύριο Καραγιαννίδη. Το ψάχναμε, επί ένα μήνα ασχοληθήκαμε με τον Έστωνα. Επί ένα μήνα ψάχναμε να σιγουρευτούμε ότι δεν έχει γίνει δουλειά πάνω σε fading. Μας έκανε τρομερή εντύπωση αυτό το πράγμα. Και έχεις εδώ θεωρείς σταθερούς τώρα εσύ τους αποδέκτες, έτσι. Ναι, θεωρώ ότι είναι. Εδώ μπορούσε να βάλεις βέβαια και ένα. Θα μπορούσε να μπουν point process, ένα mobility, έτσι, μπορεί να γίνει επέκταση. Δηλαδή, μπορεί να γίνουν πολλές επεκτάσεις σε αυτό το θέμα. Να βάλεις τυχαίους, ας πούμε, κανονισμένους. Και αυτό είναι ένα κομμάτι δηλαδή το οποίο. Είναι ένα κομμάτι που μπορεί να επεκταθεί. Το άλλο τώρα με τα experiments εδώ πέρα, έτσι, κάπου έχεις για το face noise κτλ. Ναι. Κάπου είχα δει ότι, αν θυμάμαι από κάτι δουλειά στο Alwini, ότι το face noise και στα οπτικά συνήθως ακολουθεί κάποιες κατανομές, νομίζω τυχόν κτλ. Αυτά τώρα εδώ δεν τα έχω δει. Μπορούν να παίξουν και εδώ, ας πούμε. Ακολουθεί στα RF, περισσότερο θεωρούμε ότι ακολουθεί Brownian κατανομή. Νομίζω μια τυχόν distribution για το face, δεν ξέρω τώρα αν. Ναι, στα RF περισσότερο θεωρούμε ότι έχουμε αυτούς που λέμε free runner oscillators, οπότε και έχει δειχθεί από πειραματικά αποτελέσματα ότι η κατανομή που ακολουθούν και αυτή την οποία χρησιμοποιήσαμε εμείς για τις δουλειές μας ήταν η Brownian. Ναι. Στα οπτικά νομίζω ότι έχει κάποιες διαφορές. Δεν το έχω ψάξει όμως για να έχω ολοκληρωμένη άποψη. Πάντως δεν το βλέπεις σαν κατανομή εδώ στα οπτικά, έτσι. Δεν το αντιμετωπίζεις σαν τις κλασικές μεθόδους του Alwini, ας πούμε. Στο κομμάτι το οποίο κάναμε εμείς, θέλουμε να δούμε την ισχύ η οποία πάει. Οπότε η κατανομή πέρασε σε δεύτερη φάση. Άρα και εδώ μπορεί κάτι έτσι να επεκταθεί και να. Απλά στο face noise έχει γίνει πάρα πολύ δουλειά. Τώρα στο άλλο εδώ με τα cascade, εδώ μου φάνηκε ενδιαφέρον αυτή η εφαρμογή με τα intermeshing CQR. Έχεις να κάνει έτσι. Το πρόβλημα εδώ πέρα είναι ότι έχει πολλά μεγάλα μακρινάρια τα οποία προσωπικά με χαλάνε. Αλλά εδώ θέλω να πω πάνω εδώ ότι έχουν γίνει τελευταία κάποιες δουλειές από το Τελαπούρα και από τον Καραγιαννίδη σχετικά με τη χρήση κάποιων κατανομών με μίξους, μαθίσματα, τα οποία απλοποιούν πάρα πολύ την. Και πετυχαίνουν και μάλιστα αναλόγως με το τι άθροισμα θες να έχεις, πετυχαίνεις πολύ καλή προσέγγιση. Σκοπός μας αυτή τη δουλειά. Μήπως μπορεί να γίνει μια έτσι και εδώ. Θα μπορούσε να γίνει μια τέτοια επέκταση, μια τέτοια συνέχεια βασικά τη δουλειά, όχι επέκταση ίσως. Αυτή η δουλειά εδώ πέρα αυτό που μας είναι ήταν να πιάσουμε την πιο γενική περίπτωση. Να δώσουμε κάποιες σχέσεις που να ισχύουν πάντα.
Θα βλέπω μέσα θρίσματα με major, γίνεται ο χαμός, ας πούμε. Αν κάποιο πάρει τι major τις οποίες έχουμε βάλει εμείς και βάλει συγκεκριμένα νούμερα στη major, τότε πέφτει σε πιο απλές συναντήσεις. Απλά μπορεί να κάνει πιο compact εκφράσεις. Μπορεί να γίνουν πιο compact εκφράσεις. Έχουμε ένα τέτοιο παράδειγμα. Αν βάλεις, ας πούμε, mixture Gaussian, εκεί θα έχεις πιο απλές, ας πούμε. Με τη mixture gamma έχεις physical side, αναλόγως τη θέση μπορεί να... Ναι, ισχύει αυτό. Εδώ στο κεφάλαιο 6 με το spectrum sensing, έχεις κάποια decision rules, ας πούμε, end, or, majority. Ναι. Αυτά είναι κλασικά που χρησιμοποιούν. Είναι τα κλασικά που χρησιμοποιούν, ναι. Μπορεί να κάνεις και συνδυασμούς εδώ. Ναι, υπάρχουν δύο τρόποι που χρησιμοποιούνται στα cooperative spectrum sensing. Ο ένας είναι να χρησιμοποιήσει κάποιο fusion center, που η κάθε απόφαση του κάθε χρήστη απλά στέλνει ο κάθε χρήστη την απόφασή του μέσω ενός control channel. Αυτά έχουν μπει στα standards του Wi-Fi, του